Μόλις συνειδητοποιήσουμε ότι ο σημερινός σπασμένος κόσμος είναι απλώς μια αντανάκλαση του συνόλου των προσωπικών μας επιλογών, κατανοούμε ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν νέο, καλύτερο κόσμο μέσω νέων, καλύτερων επιλογών. Το να ζούμε με επίγνωση σημαίνει να κατανοούμε τον αντίκτυπο κάθε σκέψης, λέξης και πράξης. Πρόκειται για την αναγνώριση της δύναμης που υπάρχει μέσα μας και του πώς συμβάλλουμε στον κόσμο με τις επιλογές μας. Η πλήρης επίγνωση της παρούσας στιγμής και του κυματισμού των πράξεών μας σημαίνει να ζούμε τη ζωή με βαθύτερο νόημα και σκοπό. Ξεκινάμε βλέποντας κάθε γεγονός με ευγνωμοσύνη. Κάθε εμπειρία είναι μια ευκαιρία για ανάπτυξη. Όταν επικεντρωνόμαστε σε αυτό που εμφανίζεται μπροστά μας, συνειδητοποιούμε ότι είναι τέλεια ευθυγραμμισμένο με το μονοπάτι μας. Αφήνοντας τα υπόλοιπα, παραμένουμε σταθεροί στο παρόν. Απελευθερώνουμε το μυαλό μας από το παρελθόν και το μέλλον, γνωρίζοντας ότι η πλήρης παρουσία οδηγεί στη βέλτιστη ανάπτυξη. Υψώνουμε τα χέρια μας για μια ανώτερη κλίση, μια αποστολή να δημιουργήσουμε έναν καλύτερο κόσμο. Ακόμα και αν δεν γνωρίζουμε ακριβώς πώς, εμπιστευόμαστε ότι το μονοπάτι θα ξεδιπλωθεί μπροστά μας. Κάθε μέρα δεσμευόμαστε να κάνουμε ό,τι εμφανίζεται μπροστά μας με αποφασιστικότητα, συγκέντρωση και σαφήνεια. Σε αυτή την κατάσταση δεν υπάρχει υπερβολική πίεση, μόνο σκοπός. Απλώς καθοδηγούμαστε από αυτό που υπάρχει, ένα βήμα τη φορά. Ζούμε και ενεργούμε σαν ο καλύτερος κόσμος να είναι ήδη εδώ. Κάθε επιλογή αντανακλά τις αξίες μας, είτε πρόκειται για τις σχέσεις μας, τη δουλειά, τις επενδύσεις, τους θρησκευτικούς οργανισμούς, τις κοινότητες ή ό,τι αγοράζουμε και καταναλώνουμε. Αλλάζουμε ή απομακρυνόμαστε από οργανισμούς ή θεσμούς που δεν ευθυγραμμίζονται με τον νέο, καλύτερο κόσμο μας. Με το να αποτελούμε παραδείγματα για τους άλλους και κάνοντας συνειδητές επιλογές σε ό,τι κάνουμε, συνδημιουργούμε τον κόσμο που οραματιζόμαστε, βήμα-βήμα. Στον καλύτερο κόσμο λειτουργούμε από μια αίσθηση αυθονίας, όχι έλλειψης. Δεν βλέπουμε τα χρήματα ως κάτι που πρέπει να συσσωρεύουμε ή να προστατεύουμε. Αντίθετα, τα βλέπουμε ως εργαλείο για τη βελτίωση του κόσμου γύρω μας. Κάθε οικονομική απόφαση γίνεται ένας τρόπος να ενισχύσουμε τους άλλους, να χτίσουμε κοινότητες και να υποστηρίξουμε την ευημερία όλων. Όλα αυτά ευθυγραμμίζονται με τις αρχές της εκδήλωσης. Ξεκινάμε με ευγνωμοσύνη, παραμένουμε παρόντες στη στιγμή και εμπιστευόμαστε το μονοπάτι που ξεδιπλώνεται. Ευθυγραμμίζοντας τον εαυτό μας με τον ανώτερο σκοπό μας και διατηρώντας μια σαφή εικόνα του καλύτερου κόσμου, μέσω των συνεπών πράξεών μας, ενσαρκώνουμε αυτόν τον νέο κόσμο κάθε μέρα, βήμα-βήμα, και δείχνουμε στο σύμπαν ότι είμαστε σοβαροί στην επιθυμία μας για τον νέο, καλύτερο κόσμο. Το να ζούμε με επίγνωση είναι κάτι περισσότερο από ένα προσωπικό ταξίδι, είναι το θεμέλιο ενός νέου κόσμου. Ενός κόσμου όπου η συμπόνια, η δικαιοσύνη και η βιωσιμότητα καθοδηγούν κάθε απόφαση. Μαζί μπορούμε να δημιουργήσουμε αυτή την πραγματικότητα βήμα-βήμα, επιλογή την επιλογή. Θα είμαστε η ακλόνητη και αναπόφευκτη δύναμη που θα γεννήσει τον νέο, καλύτερο κόσμο από τις μακρινές στάχτες του παλιού. Επισκεφτείτε το Manifesto for a Better World.org και γίνετε η αλλαγή.